ετοιμάσαμε να παρουσιάσουμε τα βιβλία του Χρήστου Κάρλου που κυκλοφορούν από τις εκδόσεις μας, εκδόσεις Έμαστον, με τίτλους «Τηλεοπτική παραγωγή και βίντεο μοντάζ». Τα βιβλία θα παρουσιάσουν ο κ. Γιάννης Πρωταρμάνος, ομότιμος καθηγητής του Παντίου Πανεπιστημίου, και ο κ. Νίκος Μίκου, μέλος του Ινστιτούτου Πανεπιστημίου Αθηνών. Ο Χρήστος Κάρλος είναι τηλεόρασας με την καλύτερη και ακριβέστερη σημασία της λέξης. Την αγάπησε, την έμαθε καλά από μέσα εξ απ' έξω και την υπηρέτησε πιστά στην τηλεόραση από διάφορες θέσεις. Ως ελεύθερος παραγωγός, ως τεχνικός προϊστάμενος στην ΕΡΤ, ως εκπαιδευτικός σε ιδιωτικές σχολές και βέβαια στο δικό μας το Πάντιο Πανεπιστήμιο. Έχει ήδη γράψει κατατοπιστικά κείμενα για το μέσον και μας παραδίδει σήμερα την πεμπτουσία κατά κάποιο τρόπο των γνώσεων και των εμπειριών. Γνωρίστηκα με τον Χρήστο, γνωριστήκαμε μέσω του πολύ αγαπητού μου καθηγητή του Ευάγγελου Τόρογκα και αυτό από μόνο του ήταν ένα πολύ καλό σημείο. Το επόμενο σημείο θετικό στην γνωριμία μας ήταν ότι ο Χρήστος ήταν από τους ανθρώπους που έχοντας πάρα πολλά χρόνια εμπειρίας πρακτικής είχε αποφασίσει να αναλάβει ένα δύσκολο έργο της δημιουργίας εγχειριδίων χρήσης για κάποια τεχνικά πράγματα προσανατολισμένος προς τα ελληνικά πανεπιστήμια. Ο τίτλος «Τηλεοπτική παραγωγή» παραπέμπει τον αναγνώστη σε διαδικασίες που έχουν σχέση με την τηλεόραση. Όμως, τις ίδιες αρχές κινούμενης εικόνας σήμερα χρησιμοποιεί η τηλεοπτική παραγωγή, ο κινηματογράφος και τα πολυμέσα. Τη στιγμή που δημιουργήθηκε η τηλεόραση, είχε ως πρότυπο την ποιότητα του κινηματογράφου. Όμως ποτέ δεν μπόρεσε να φτάσει στην κρυστάλλινη και ζωντανή σε χρώματα εικόνα που μας παρέχει η τεχνολογία του φιλμού. Πάνω στο γνωστικό αντικείμενο των τεχνολογιών μεθόδων παραγωγής και μοντάζ, αναφέρονται τα δύο παρουσιαζόμενα βιβλία, τα οποία αποφύγουν το σπουδαστή αλλά και όποιον άλλον θέλει να ασχοληθεί γενικότερα με την παραγωγή βίντεο. Στόχος μου είναι να δοθούν με ικανοποιητικό τρόπο οι γνώσεις, ακόμη και σε κάποιον που δεν διαθέτει προγενέστερη εμπειρία στα ηλεκτρονικά, στα τηλεοπτικά δρόμενα, ώστε να μπορεί και αυτός να αποκτήσει μια γενική άποψη για τη σημερινή και τη μελλοντική πορεία της τηλεόρασης. Κυρίως βοηθά τον αναγνώστη να κατανοήσει πώς οι ήχοι και οι εικόνες λειτουργούν μαζί, ώστε να δημιουργούνται τα τηλεοπτικά προγράμματα, οι ταινίες, οι ειδήσεις και γενικά κάθε μορφή οπτικοακουστικού υλικού που αφορά τον κινηματογράφο, τη τηλεόραση και τα πολυμέσα. Θα υπογράψει τα αντίτυπα που έχετε και μετά το τέλος των υπογραφών θα μας συντροφεύσει με την κιθάρα και το τραγούδι του ο κύριος Κώστας Ξυλάς.